Οι άλλοι έχουν πάει από κάτω. Είναι και κλειστό. Σώστε το πουλάκι, πουλάκι, πουλάκι. Πάρ' το κουτί εδώ, λοιπόν. Εντάξει, αν το πιάσει. Θα φύγει τώρα, θα φύγει. Κοιτάει. Ναι. Και δεν σου κάνει κανένα τάξη στα μάτια. Βγάλε το χέρι από πίσω, please. Αυτό θα κάνω. Και στο να σκάσει. Κάτσε, μισό, άστο εκεί, άστο εκεί. Ας μου το φέρεις εδώ. Όχι, το τραβάω από εδώ εγώ το παράθυρο, Εντάξει, περίμενα. Να το, έχει ξυπνήσει το πουλί, είναι μια χαρά. Εγώ λέω να το αφήσουμε. Καλά, άμα τσιμπήσει αυτό, σου κόβει χέρι, όχι δάχτυλο. Λοιπόν, άστο πουλάκι, εγώ λέω είναι καλά. Μην το πιάνεις, άστο. Εγώ λέω να το αφήσουμε. Άστο, κοιμόταν τώρα, ξύπνησε. Κάτσε ρε. Είναι εντάξει το πουλί. Έλα ρε, κοιτάζει, ναι, τέλειος. Μη ρε εσύ. Θα φύγει. Ας να φύγει. Άμα πετάει, ας φύγει ρε. Έλα δεν είναι ωραίο το πουλάκι, άστο, δεν χρειάζεται να πέσει στο νοσοκομείο. Θα το βάλεις στη φυλακή τώρα. Θα σε τσιμπήσει πρώτα. Μαλάκα τι κάνει. Μαλάκα τι έκανες, θα το βάλω στο YouTube αυτό. Γεια στο πέρα. Ας το ανοιχτό το κακόμοιρο. Εντάξει, δεν τελειπωρείς άλλο.